Καλαζόπτωση. Πώς αντιμετωπίζετε? Μπαίνει στο κερί της Μεγάλης Πέμπτης και σταυρώνει και σταματάει το χαλάζι. Δυνάτη του Δημήτρη του Σταυρού, δέχοντα τις πελέσεων της βούλης σου και σταμάτησε το χαλάζι. Δυνάμει του Τιμίου και του Σταυρού, δώσον Κύριε το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Δίχα του βασιλεύου, κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σοφυλάτων, δια του Σταυρού σου πολίτευμα. Σταμάτησε, ακαριέα! Το κατάλαβες? Κερί της Μεγάλης Πέμπτης. Ρίχνει χαλάζι, βγαίνεις, σταυρώνει και σταματάει, ακαρία. Ακούτε τίποτα? Βλέπετε να πέφτει τίποτα έξω? Τέλειωσε. Αυτό ήταν. Ό,τι έριξε, έριξε. Το καταλάβατε? Ο ίδιος μοιράζω τη Μεγάλη Πέμπτη κεριά, γιατί καθόμαστε όλη τη νύχτα μέσα στην εκκλησία. Και βάζουμε κεριά πάνω στο σταυρό και τα μοιράζω. Και τα δίνω στους ανθρώπους. Και βγαίνουνε και μου έχουν διηγηθεί και αυτοί το ίδιο. Ότι βγαίνουν και αυτοί, όχι ότι ο ίδιος είμαι Άγιος που σταυρώνω. Βγαίνουν και αυτοί με το κερί και κόβεται το χαλάζι.